662, 19 Πρώτου 2012, ερώτηση του βουλευτή του Πανελλήνιου Σοσιαλιστικού Κινήματος, κ. Δημητρίου Κουσελά, προς τον Υπουργό Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής, σχετικά με τις περιβαλλοντικές και λοιπές επιπτώσεις από επενδυτική πρόταση εξόρυξης λιγνίτης στην Ανατολική Πηλεία του νομού Μεσσηνίας. Στον ερωτώντα βουλευτή κ. Κουσελά θα απαντήσει ο Υφυπουργός Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής, ο κ. Ιωάννης Μανιάτης. Κύριε Κουσελά, έχετε το λόγο για 2 λεπτά να παρουσιάσετε την ερώτησή σας. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ και εσάς για την παρουσία σας. Με την από 19 Πρώτου 2012 ερώτηση που κατέθεσα από κοινού με τον συνάδελφό μου βουλευτή κύριο Γιάννη Λαμπρόπουλο, ζητούσαμε να αποτραπεί η επιδιωκόμενη λειτουργία 2 ανοιχτών ορυχείων εξόρυξης λιγνίτης στην Ανατολική Πηλεία. Όπως και παρόμοιες απόπειρες που απορρίφθηκαν στο παρελθόν, η επένδυση αυτή συναντά την καθολική αντίδραση τόσο των κατοίκων όσο και των φορέων της περιοχής, αλλά και συνολικότερα θα έλεγα των πολιτών της Μεσσηνίας. Και αυτό, κύριε Υπουργέ, δεν είναι τυχαίο και δεν αποτελεί ασφαλώς προϊόν κάποιας προκατάληψης ή αντιαναπτυξιακής αγκύλωσης των φορέων και των συμπολιτών μου. Πρόκειται για μια επένδυση η οποία, αν ευδοκιμήσει, θα έχει σοβαρές βλαπτικές συνέπειες τόσο για το περιβάλλον όσο και για την στρατηγική ανάπτυξη της συγκεκριμένης περιοχής. Ήδη η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας από το 2005 με την απόφαση της ΡΟΑ 28500 Παύλα 11561 γνωμοδότησε αρνητικά για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας και για άδεια εξόρυξης λιγνίτης στην ίδια ακριβώς περιοχή, όταν τότε είχε κατατεθεί αίτηση από την εταιρεία Ελληνική Ενέργεια Ηρακλής του ομίλου Παρασκευαΐδη. Ενώ το 2007 απερίφθη αίτηση της εταιρείας Temflor για εκμετάλλευση των αντίστοιχων κοιτασμάτων λιγνίτη στην περιοχή Φαλάντης και Χωματερού. Οι ενστάσεις λοιπόν αυτές έχουν πάρα πολύ συγκεκριμένη βάση και θέλω σήμερα να σας καταθέσω και στα πρακτικά το αναλυτικό υπόμνημα του Δημάρχου Πύλου Νέστορα, αλλά και την ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου σχετικά με το ζήτημα αυτό. Ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε. Λέω ότι θα έχει αρνητικές συνέπειες αυτή η επένδυση, γιατί, κύριε Υπουργέ, είναι μια επένδυση η οποία αντιστρατεύεται κατάφορα τη στρατηγική ανάπτυξη αυτής της περιοχής. Μια ανάπτυξη η οποία είναι βασισμένη σε 2 τομείς. Στον πρωτογενή τομέα, τον αγροτικό τομέα, δηλαδή από τη μια πλευρά, και από την άλλη στον τουρισμό, στον ποιοτικό τουρισμό. Ήδη η περιοχή αυτή γειτονιάζει με την περιοχή που έχει εγκατασταθεί και λειτουργεί με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία υπότα η περιοχή ολοκληρωμένης τουριστικής ανάπτυξης και είναι περιοχή Natura 2000. Κινδυνεύουν, εάν ευδοκιμήσει αυτή η επένδυση, 2 ολόκληρα χωριά με οικολογική καταστροφή. Επιβαρύνεται το ήδη βεβαρημένο εσωτερικό οδικό δίκτυο της Μεσσηνίας, καθώς θα πρέπει να περνάνε φορτηγά με 250.000 τόνου λιγνίτη προς την Μεγαλόπολη, και τέλος καταστρέφεται ένας από τους πιο περίφημους ελαιώνες με την κοροναίικη ποικιλία, γιατί τα λιγνητικά εργοστάσια αυτά θα γίνουν ακριβώς μέσα σε αυτή την περιοχή. Και το ερώτημα είναι, κύριε Υπουργέ, είναι στην πολιτική του Υπουργείου σας να δίνετε πράσινο φως σε επενδύσεις για τις οποίες έχει επανειλημμένα κριθεί ότι υποβαθμίζουν το περιβάλλον και την τύχη μιας ολόκληρης περιοχής που έχει ήδη χωροθετημένο, προσέξτε, παραγωγικό και τουριστικό προσανατολισμό. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Ευχαριστούμε τον ερωτώντα βουλευτή, τον κύριο Κουσελά. Ο Υφυπουργός Ενέργειας, ο κύριος Μανιάτης, έχει το λόγο. Θέλω να ευχαριστήσω τους συναδέλφους για την ερώτηση που κατέθεσαν. Στην πρωτολογία μου θα σας απαντήσω με βάση τα έγγραφα των υπηρεσιών και στη δευτερολογία μου θα σας καταθέσω την πολιτική θέση του Υπουργείου σε σχέση με το συγκεκριμένο θέμα. Όπως γνωρίζετε, κύριε συνάδελφε, αρμόδια για να αδειοδοτήσει περιβαλλοντικά τη συγκεκριμένη επενδυτική δράση είναι η αποκεντρωμένη διοίκηση Πελοποννήσου και Ιωνίων νήσων και Δυτικής Ελλάδος. Το δεύτερο, γνωρίζετε πολύ καλά ότι έχει υπάρξει μια εκτεταμένη συζήτηση στο Περιφερειακό Συμβούλιο Πελοποννήσου
επί του συγκεκριμένου θέματος και υπάρχει